Πάντιο φίλοι του Σάντους λέει: Τι έγινε, μάγκες, η ομάδα 20 πίσω και πάλι. Των εφαρμογών που έχουν αναπτυχθεί ως σήμερα έχει δημιουργήσει ένα αντίστοιχο πλήθος κατηγοριών. Κάποιες από τις κατηγορίες αυτές έχουν ευρεία χρήση. Εμφανίζονται σχεδόν σε κάθε προσωπικό υπολογιστή, όπως είναι οι φιλομετρητές ή προγράμματα πλοήγησης στον παγκόσμιο ιστό, τα προγράμματα αναπαραγωγής πολυμέσων, οι εφαρμογές γραφείου και τα προγράμματα αντιμετώπισης κακόβουλου λογισμικού. Στις εφαρμογές γραφείου περιλαμβάνονται εφαρμογές όπως ο επεξεργαστής κειμένου που χρησιμοποιείται για τη σύνθεση, διόρθωση, μορφοποίηση, εκτύπωση γράφων, το υπολογιστικό φύλλο που διευκολύνει την οργάνωση αριθμητικών δεδομένων μέσω πινάκων, την αυτοματοποίηση πολύπλοκων υπολογισμών και τη δημιουργία γραφημάτων. Το πρόγραμμα διαχείρισης βάσεων δεδομένων που επιτρέπει την αποτελεσματική οργάνωση και διαχείριση της πληροφορίας. Το πρόγραμμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και οργάνωση υποχρεώσεων. Η χρήση των παραπάνω προγραμμάτων είναι τόσο διαδεδομένη, ώστε συνήθως τα προγράμματα αυτά δεν εμφανίζονται μεμονωμένα αλλά ως πακέτο, σουίτα. Οι πιο δημοφιλείς σουίτες είναι το Microsoft Office και το LibreOffice. Επεξεργασία εικόνας, σχεδίου και βίντεο. Η συγκεκριμένη κατηγορία απευθύνεται συνήθως σε επαγγελματίες, όπως είναι φωτογράφοι, γραφίστες, άτομα που εργάζονται στον χώρο της τηλεόρασης και του κινηματογράφου. Τα προγράμματα επεξεργασίας εικόνας μπορούν να τροποποιήσουν μια εικόνα σε επίπεδο εικονοστοιχείου pixel. Μπορούν να διορθώσουν χρώματα και τη θέση σε μια φωτογραφία, να αφαιρέσουν ανεπιθύμητα στοιχεία ή να συνθέσουν μια νέα επιμέρους εικόνα. Συνήθως συνδέονται από πλήθος φίλτρων, ο συνδυασμός των οποίων δημιουργεί εντυπωσιακά αποτελέσματα. Εφαρμογές αυτής της κατηγορίας είναι το Adobe Photoshop και το GIMP. Οι γραφίστες χρειάζεται να αλλάζουν συνεχώς μεγέθη στα αντικείμενα που χρησιμοποιούν σε μια σύνθεση, χωρίς να αλλοιώνεται η ποιότητα των γραφικών. Αυτό είναι εφικτό με προγράμματα σχεδίασης που χρησιμοποιούν διανυσματικά γραφικά, Vector Graphics. Ενδεικτικά αναφέρουμε το CorelDRAW και το Inkscape. Στο μοντάζ ενός βίντεο επιλέγονται μικρότερα τμήματα από ένα ή περισσότερα βίντεο για την παραγωγή ενός νέου έργου. Δημιουργία πολυμεσικών εφαρμογών. Τα πολυμέσα αποτελούν το συνδυασμό δύο τουλάχιστον μέσων όπως κείμενο, ήχος, εικόνα, κινούμενη εικόνα ή και βίντεο. Χρησιμοποιούνται με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Λόγου χάρη για την πλοήγηση και το περιεχόμενο ενός ιστότοπου. Για τη δημιουργία ενός απλού παιχνιδιού μιας εκπαιδευτικής εφαρμογής όπως το Adobe Flash μας βοηθούν στη δημιουργία πολυμεσικού υλικού. Επιτραπέζια τυπογραφία. Μια εφαρμογή επιτραπέζιας τυπογραφίας επιτρέπει σε συντάκτες και σχεδιαστές να δημιουργήσουν βιβλία, εφημερίδες και περιοδικά στην οθόνη ενός προσωπικού υπολογιστή. Παρέχει περισσότερο έλεγχο πάνω στο σχεδιασμό, τη διάταξη και την τυπογραφία από ότι ένας επεξεργαστής κειμένου. Στην κατηγορία αυτή ανήκουν η σχεδίαση με υπολογιστή CAD χρησιμοποιεί λογισμικό για τη δημιουργία, τροποποίηση, ανάλυση ή βελτιστοποίηση ενός σχεδιασμού. Αντίστοιχα στην παραγωγή με υποβοήθηση CAM, το λογισμικό χρησιμοποιείται για τον έλεγχο εργαλειομηχανών και συναφών μηχανημάτων στην παραγωγή αντικειμένων. Το AutoCAD και το Archimedes αποτελούν ενδεικτικές εφαρμογές CAD. Θα αναλύσουμε το βιβλίο της ΑΛ Λυκείου, εφαρμοσμένη πληροφορική, ενότητα 2-3, ελεύθερο λογισμικό, λογισμικό ανοιχτού κώδικα. Το ελεύθερο λογισμικό, όπως ορίζεται από το Ίδρυμα Ελεύθερου Λογισμικού, μπορεί να τροποποιηθεί χωρίς κανένα απολύτως περιορισμό. Πιο συγκεκριμένα, έχει 4 ελευθερίες. Η ελευθερία πρώτη, για χρήση του προγράμματος για οποιοδήποτε σκοπό. Ελευθερία δεύτερη, για μελέτη και τροποποίηση του προγράμματος. Τρίτη, για ανανομή αντιγραφών. Τέταρτη, για βελτίωση και επανέκδοση του προγράμματος προς συμφέρον της κοινότητας των χρηστών. Η δεύτερη ελευθερία και η τέταρτη ελευθερία προϋποθέτουν την πρόσβαση των χρηστών στο πηγαίο κώδικα του ίδιου λογισμικού. Και γενικότερα, ένα πρόγραμμα θεωρείται ελεύθερο λογισμικό όταν τηρεί και τις 4 ελευθερίες. Ελεύθερο λογισμικό αναφέρεται και ως λογισμικό ανοιχτού κώδικα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι τις κάνει ταυτόσιμες. Λογισμικό ανοιχτού κώδικα δεν είναι απαραίτητα ελεύθερο λογισμικό, αλλά δίνει την άδεια σε κάθε χρήστη να εξετάσει και να χρησιμοποιήσει αυτό που παρέχει ο παρεχόμενος πηγαίος κώδικας. Επίσης, το ελεύθερο λογισμικό open source απέχει από το δωρεάν λογισμικό freeware για τον λόγο ότι το freeware δεν προβλέπει κάποια πληρωμή για την οποιαδήποτε χρήση, αλλά ο δημιουργός κατέχει όλα τα δικαιώματα. Έτσι, το προτέρημα του open source είναι η ελευθερία και όχι το κόστος. Οι χρήστες δεν έχουν κανένα περιορισμό στο τι μπορούν να κάνουν το συγκεκριμένο λογισμικό, πουχού να το διανέμουν χωρίς χρέωση πώληση κουλπού. Το λειτουργικό σύστημα Linux είναι το σημαντικότερο ελεύθερο λογισμικό. Τόσο αξιόπιστο που αποτελεί σήμερα το λειτουργικό σύστημα στους 400 από τους 500 ταχύτερους υπερυπολογιστές του πλανήτη. Τέλος, το LibreOffice είναι μια ελεύθερη ανοιχτού κώδικα σουίτα εφαρμογών γραφείου που εύκολα μπορεί να αντικαταστήσει το Microsoft Office. Τσάου μάγκες, ελπίζουμε η γνώση που παρήχαμε να σας κέντρισε το ενδιαφέρον, να ασχοληθείτε περαιτέρω ή να σας έμαθε κάτι που δεν ξέρατε, που λογικά δεν ξέρατε. Ευχαριστούμε που μας είδατε. Τα mail στο description.